Δύο φορές το χρόνο, ευλογημένοι αδελφοί, γιορτάζουμε και τιμάμε το Μέγα Άγιο Μάξιμο τον Ομολογητή. Μία είναι η αυριανή ημέρα, αλλά λόγω της αποδόσεως της μεταμορφώσεως πάντοτε προεορτάζεται την προηγουμένη ημέρα, δηλαδή στις 12 του μηνός του Αυγούστου. Έχει μεγάλη σημασία η ορθόδοξος δογματική διδασκαλία της Εκκλησίας μας, γιατί αυτή είναι όταν τηρείται και ακολουθείται πιστά, που εφελκεί την χάρη του Αγίου Πνεύματος, η οποία έρχεται και πέφτει στα λαγματιά στις καρδιές των πιστών Ορθοδόξων Χριστιανών. Και γιατί αυτή είναι η πραγματική αλήθεια που εκφράζεται μέσα από τα θεοκήρυκτα λόγια των Αγίων Πατέρων της Εκκλησίας μας, των μεγάλων φιλοσόφων και θεολόγων, αλλά και γιατί και οι ίδιοι οι Άγιοι μεσητεύουν για μας, αυτοί οι οποίοι ήτλησαν και αγωνίστηκαν για την αγάπη του Χριστού και την αλήθεια, την δογματική της Εκκλησίας μας, όπως ο Άγιος Μάξιμος. Και γι' αυτό λέει ένας Άγιος ότι πριν εμείς σκεφτούμε να επικαλεστούμε άλλων Άγιων, αυτός πρώτα έχει σκεφτεί εμάς και μας επισκέπτεται με την χάρη, την μεσητική και την δύναμη και την παρησία την οποία έχει λάβει από τον Θεό, λόγω του μαρτυρίου του, λόγω της ομολογίας του, λόγω της εναρέτου ασκητικής και οσιακής ζωής του από τον Θεό, και μας γεμίζει και εμάς την καρδιά από την χάρη την άκρη στην οποία έλαβε εκείνος. Ο Μέγας Μάξιμος ήθλισε τον καιρό της φοβερής μονοθελητικής αιρέσεως και είχε μείνει μόνος του, μαζί με τους δύο μαθητάς του, τους Αναστασίους τελικά, οι οποίοι κρατούσαν την Ορθόδοξον πίστη και ήσαν οι μόνοι οι οποίοι δογμάτιζαν ορθώς ότι δύο είναι οι φύσεις του Κυρίου μας, δύο οι θελήσεις και δύο οι ενέργειες. Και βεβαίως δύο οι θελήσεις, αλλά η ανθρώπινη φύση δεν αντιτάσσεται ούτε η ανθρώπινη ενέργεια στην Θεία Ενέργεια και στην Θεία Θέληση. Και όπως θαυμαστός το 451 η Τετάρτη Οικουμενική Σύνοδος εδογμάτισε ότι είναι δύο οι φύσεις του Χριστού μας, έτσι κατά συνέπεια, αφού είναι δύο οι φύσεις, και ανθρώπινη και θεϊκή, είναι και δύο οι θελήσεις, ανθρώπινη και θεϊκή θέληση, και δύο ενέργειες. Και είπε η Τετάρτη Οικουμενική Σύνοδος ότι οι δύο αυτές φύσεις υπάρχουν χωρίς να υπάρξει σύγχυση, χωρίς να υπάρξει διαίρεσης, αδιαιρέτως, χωρίς να υπάρξει τροπή της μιας φύσεως προς την άλλη και χωρίς να υπάρξει αλλίωση. Αυτά τα οποία λέμε εμείς σήμερα τόσο απλά, δεν ήταν απλά να τα κατανοήσουν εκείνοι οι οποίοι είχαν επιρμένον το φρόνημα, επιρμένην την οφρήν κατά τον Άγιον Μέγα Βασίλειον. Χρειαζόταν να διέλθει κανείς δια πυρός και σιδήρου, δηλαδή διασκήσεως, διαγρυπνιών, διαγωνικλησιών, διαχαμεκητιών, ξαπλώνοντας δηλαδή στο έδαφος και στο χώμα και γονατίζοντας συνεχώς ενώπιον της εικόνας του Κυρίου μας και προσευχομένων των Αγίων με όλη την καρδιά τους, με όλη τους την ισχύ και με όλη τους την δύναμη, εφωτίζονται από το Άγιον Πνεύμα. Και έδινε ο Θεός τους καταλήλους ανθρώπους των κατάλληλων χρόνων για να οδηγήσουν ως άλλοι πνευματική φάρη τους Ορθοδόξους και την Εκκλησία του Χριστού μας προς την μίαν αλήθεια. Συνέβη στην Εκκλησία του Χριστού μας να είναι πολλές φορές η μειοψηφία αυτοί οι οποίοι διατηρούν την αλήθεια. Αλλά είπε ο Κύριος, μη φοβού το μικρόν τίμιον, ότι ημίν εδόθη η Βασιλεία του Θεού. Και ο Μέγας Μάξιμος έφτασε να είπε ότι εις και η αλήθεια είναι η Εκκλησία του Χριστού, διότι ο Χριστός μας ταυτίζεται με την αλήθεια. Βεβαίως, καλά τα δογματικά πράγματα και οι αλήθειες τις οποίες ομολογούμε και αγωνιζόμαστε να κρατήσουμε.
Οφείλουμε όμως, αδελφοί, να έχουμε και έργα καλά και άγια και ενάρετα, γιατί, όπως λέει και ο Απόστολος σήμερα, ποιον εστίν το έργο, και αν είναι έργο οικοδομημένο με πολύτιμους λίθους, με χρυσόν και άργυρον, θα φανεί, ή αν είναι οικοδομημένο το έργο του καθενός από εμάς με άχυρα, με χόρτα δηλαδή και καλάμια και ξύλα, πάλι θα φανεί όταν θα δοκιμαστεί, λέει, δια του πυρός. Όταν δηλαδή θα έρθει εκείνο το πυρ, και το οποίο ομιλεί ο Κύριος μας πολλές φορές στα Άγια Ευαγγέλια, και θα δοκιμάσει το έργο του καθενός από εμάς. Και αν το έργο θα μείνει έτσι όπως μένει όταν περνάει μέσα από τη φωτιά το μέταλλο και μένει καθαρό, εάν είναι δηλαδή έργα αρετής αγάπης Θεού και αγάπης ανθρώπων, θα μείνει το έργο αυτό και θα δοξαστεί ο άνθρωπος εις τον αιώνα την δόξα την οποία θα του δώσει ο Κύριος κατά τα έργα αυτού. Εάν τα έργα όμως είναι σαφρά, είναι έργα κακίας, μυσικακίας, αδικίας και πάσης ακαθαρσίας, τότε θα κατακαούν τα έργα αυτά και δεν θα μείνει τίποτα. Λέγει εδώ ο Άγιος Απόστολος ότι αυτός ο οποίος θα διέλθει και τα έργα του θα περάσουν και θα κατακαούν, θα μείνει, λέει. Αυτός δεν σωθήσεται ως διαπυρός. Του σωθήσετε σε αυτή την περίπτωση. Δεν έχει την έννοια ότι θα σωθεί και θα εισέλθει στη Βασιλεία των Ουρανών, αλλά το θα σωθεί έχει και την έννοια ότι θα μείνει και θα παραμείνει, όπως το λέμε και στη σημερινή καθομιλουμένη γλώσσα, και θα καίγεται αιωνίως από το αιώνιον πυρ, το οποίο κατακαίει εκείνους οι οποίοι δεν πρόλαβαν να καθαριστούν, έτσι όπως το εδογμάτισε και το εδίδαξε και ο Άγιος Γρηγόριος, ο θεολόγος, ότι εκείνοι οι οποίοι δεν έχουν καθαριστεί σε αυτήν τη ζωή ή είναι μόνον πρόσκαιρα υγνισμένοι, βλεπέτος αν είπε εκείνον στο όρος, σιώμενον, καπνιζόμενον, αστραπτόμενον, ενώ στην πραγματικότητα δεν είναι έτσι. Έτσι όμως θα τα προσλαμβάνουν όλοι εκείνοι οι οποίοι δεν έχουν προλάβει να καθαριστεί για τον έργο της αρετής, της χάριτος του Θεού και για των Αγίων Θείων Μυστηρίων. Μιλάει η Αγία Γραφή μόνο για δύο τόπους και όχι για τρεις. Οι δυτικοί, οι οποίοι προσέθεσαν πολλά, όπως λέει ο Άγιος Νεκτάριος, έβαλαν και έναν άλλον τρίτον τόπον μέσα στην θεολογία και εμόλυναν, όπως εμόλυναν πολλές φορές την αμόλυντη ορθόδοξη θεολογία, τη θεολογία δηλαδή της Εκκλησίας μας. Και έλεγαν, να, εδώ ο Απόστολος Παύλος λέει ότι θα περάσει ο άνθρωπος μέσα από κάποιο πυρ, μέσα από κάποια φωτιά, το οποίο αυτοί ονόμασαν καθαρτήριον πυρ, και αφού περάσει μέσα από αυτό το πυρ θα καθαρθεί ο άνθρωπος και μετά θα δοθεί καθαρός και θα μπορεί να απολαμβάνει τις βασιλείες του Θεού. Όμως όλες οι σύνοδοι, όλες οι γραφές, όλοι οι Άγιοι Πατέρες μας, όπως και μία πανορθόδοξη σύνοδος που έγινε το 1722 στην Κωνσταντινούπολη, εδογμάτισε ότι η Εκκλησία του Χριστού μας δύο τόπους αποδέχεται, ή μάλλον ούτε καν τόπους, όπως λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, αλλά δύο τρόπους υπάρξεως της ψυχής και του ανθρώπου, ο οποίος θα ανασυσταθεί πάλι στην παλιγενεσία και θα ενωθεί η ψυχή με το σώμα ηχούσης της άλπικος και θα προσλαμβάνει την άκτιστη χάρη του Θεού ή το άκτιστον φως του Θεού ή ως φωτιστικόν ή ως κολαστικόν. Θα είναι βεβαίως και αισθητή η κόλαση και όχι μόνο πνευματική, μόνο δηλαδή σε τρόπο κατά τον οποίο θα τον αντιλαμβάνεται και θα τον προσλαμβάνει η ψυχή και το πνεύμα του ανθρώπου. Γιατί, προσέξτε, ο κόσμος, όπως λέει όλοι οι πληθύς των Αγίων Μεγάλων Πατέρων και διδασκάλων μας, η φύση, η κτήση, η δημιουργία δεν είναι διαλυστικά χτισμένος. Δεν υπάρχει δηλαδή το καλό και το κακό, υπάρχει μόνο το αγαθό.
Γιατί θα ήταν αντίφαση μεγάλη να πούμε ότι ο Θεός δημιούργησε το κακό, όντας ο ίδιος η πηγή της αγαθότητας. Αφού είναι η πηγή της αγαθότητας, της καλοσύνης, της αγάπης, της ωραιότητας, της ομορφιάς, ο Θεός είναι αδύνατο να δημιουργήσει κάτι το άσχημο, κάτι το κακό, κάτι το αντιπίπτον και αντιστρατευόμενο στην αγαθότητα του Θεού. Πολύ περισσότερο είναι αδύνατο να δημιουργήσει ο Θεός και κόλαση. Πράγμα το οποίο και πάλι διέστρεψαν οι δυτικοί και είπαν ότι ο Θεός δημιούργησε και έναν τόπο, τον Άδην, έτσι όπως το λέγαν οι αρχαίοι ημών πρόγονοι, στους οποίους καταδικάζει και στέλνει εκείνους οι οποίοι δεν ζουν σύμφωνα με τις εντολές του Ευαγγελίου και του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Λέει και ο Μέγας Βασίλειος σε έναν ωραιότατον λόγον ότι ούκ έστειν ο Θεός αίτιος, ουδέ τον ενάδει κακόν αίτιος εστίν ο Θεός και ούτε αίτιος του κακού είναι ο Θεός, ότι όποιος λέγει ότι ο Θεός δημιούργησε τον άδη και την κακία και την κόλαση, είναι το ίδιο, εξομοιώνεται με εκείνον που λέγει ότι ούκ έστειν Θεός, ότι δεν υπάρχει δηλαδή ο Θεός. Βεβαίως και η κόλαση υπάρχει και ο παράδεισος υπάρχει. Αυτούς τους δύο τόπους δογματίζει η Εκκλησία μας και χρειαζόμαστε εμείς ένα σύστημα αναφοράς, λέξεων, προτάσεων, εικόνων, γιατί συναποτελούμαστε ως δυσύνθετοι όντες και όχι ως τρισύνθετοι, όπως κακώς δογμάτισε κάποτε ένας αιρετικός, ο Μακράκης, που αναθεματίστηκε από την Εκκλησία μας. Χρειαζόμαστε και εικόνες αισθητές και χρειαζόμαστε πράγματα να μπορούμε να κατανοήσουμε και να βλέπουμε. Πώς θα βλέπουμε, όπως λέγει ο Απόστολος Παύλος, όπως θα βλέπουμε τώρα, ως εν ενίγματι διεσόπτρου. Δηλαδή ενιγματικά βλέπουμε τα πράγματα μπροστά μας και μας αποκαλύπτονται. Ωστόσο, περισσότερο βεβαιότερη είναι η παρουσία του Θεού και της χάριτος του Κυρίου μας στην καρδιά μας, όσο εμείς αγιαζόμαστε με τα Άγια Μυστήρια της Εκκλησίας μας. Προσέξτε, τότε αφού το κακό δεν υπάρχει σαν υπόσταση, τότε πώς λέμε αυτός είναι κακός ή υπάρχει πολύ κακό εκεί? Αυτό το εξηγεί ο Μέγας Μάξιμος, ο ομολογητής, και γι' αυτό ακολουθήσε τον Άγιος Μάξιμος. Όχι για κάποιες ιδεολογίες, για κάποιες αόριστες έννοιες. Δεν είπε έτσι εκεί και ως έτυχε ότι δύο οι θελήσεις του Κυρίου μας και τέλειος Θεός ήταν και τέλειος άνθρωπος που τον δογμάτισαν οι Άγιες Οικουμενικές Σύνοδοι. Διότι το κακό υπάρχει και βασιλεύει εκεί όπου υπάρχει η θέληση. Στη θέληση δηλαδή, σε αυτή την ενέργεια και τη δύναμη της ψυχής, εκεί υποστασιάζεται, υπάρχει δηλαδή το κακό. Και γι' αυτό μου έλεγε κάποιο παιδί το οποίο βρίσκεται στη φυλακή και που είχε κάποια πνευματική ζωή, ότι εκεί που είναι μέσα με ανθρώπους άδικους, κακούς, ληστές και φωνιάδες, αισθάνεται, όπως το λέει σήμερα το σύγχρονος κόσμος, την κακία και τη μοχθηρία, την άβρα, μου λέει, των άλλων εκεί συγκρατουμένων του, που είναι μέσα στην κακία μετανόητη και αισθάνεται σαν να βγαίνει φωτιά, λέει, από μέσα τους και κακία και μοχθηρία και φόνος και κάθε ακαθαρσία και αισθάνεται σαν να είναι στην κόλαση. Σκεφτείτε δηλαδή, τόσα από αυτά τα οποία λέμε, όπως λέει ο Μέγας Αντώνιος δι' του στόματος του Αγίου Αθανασίου, ότι ο κολασμός εκτός από το άκτιστον πυρ της θεότητος, το οποίο θα κατακαίει τους αματανοήτους και τους προσωρινά μόνον αγνισθέντες και καθαριστέντες, να είναι σε έναν τόπο εντός εισαγωγικών όπου βρίσκονται όλοι οι άνθρωποι, οι κακοί, οι αμετανόητοι, οι φωνιάδες, οι άδικοι, μαζί πάλι λέγει με τους τιμωρούς δαίμονες, οι οποίοι είναι πλήρης κακίας και έχουν πλέον κριθεί και βρίσκονται σε ακινησία πλέον προς το καλό και υπηρετούν μόνο την κακία τους και τη μοχθηρότητά τους. Γι' αυτό έχουν μεγάλη σημασία, αδελφοί, και τα δόγματα και οι διδασκαλίες και οι αναλύσεις που μας κάνουν οι Άγιοι Πατέρες της Εκκλησίας μας, για να βλέπουμε εμείς καθαρά και να αισθανόμαστε και να γνωρίζουμε αυτόν ο οποίος είναι πλησιέστερα από κάθε άλλον στη ζωή μας. Ποιος είναι αυτός?
ο ίδιος ο εαυτός μας, τον οποίο δεν τον γνωρίζουμε. Και πολλές φορές πλάθουμε μία εικόνα και μία ιδέα αποκτάμε για τον εαυτό μας, ότι είμαστε καλοί, ότι είμαστε δίκαιοι, ότι είμαστε ενάρετοι και μας απόκειται πλέον της δικαιοσύνης στέφανος, ενώ πρέπει να έχουμε συνεχώς προφθαλμόν μας εκείνες τις εικόνες τις οποίες μας παρουσιάζει ο Κύριος του τελώνου, των μετανοηθέντων, της πόρτης που μετανόησε, του ληστή και όλων εκείνων οι οποίοι με τη μετάνοια την πραγματική, με την αυτοσυναίσθηση και την αυτοεπίγνωση της αναξιότητας και της αμαρτίας τους, εφέλκυσαν την χάρη του Θεού, ήλκυσαν την χάρη του Θεού στην καρδιά τους και βρίσκονται εν το παραδείσο κατά την αδιάψευστη επιβεβαίωση του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Γι' αυτό γίνονται και οι νηστείες, γι' αυτό και οι προσευχές, γι' αυτό και τα καλά μας έργα, για να προετοιμάζουμε το έδαφος της ψυχής μας να αποκτά εκείνη την αίσθηση μακαριότητας και της καλής αλλοιώσεως που φέρνει η Αγία Ταπείνωση και η χάρη του Θεού σε όλους όσους αγαπούν την επιφάνεια αυτού. Αμήν. Κυρίου Δεϊθών, Κύριε ο Θεός μόνο.